Βλέπεις αράχνες παντού στο σπίτι σου αυτόν τον χειμώνα? Τι αποκαλύπτει στην πραγματικότητα αυτή η παρουσία για το σπίτι σου? Ίσως έχεις παρατηρήσει ότι φέτος τον χειμώνα οι αράχνες δείχνουν να έχουν εγκατασταθεί στο σαλόνι ή στο μπάνιο σου. Ανάμεσα σε κουβέρτες και μια ζεστή κούπα τσάι, τις συναντάς πιο συχνά. Μερικές φορές, ακόμα και πολλές μέσα στην ίδια βραδιά. Μήπως αυτό είναι σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά στο σπίτι σου? Πρέπει να ανησυχήσεις για την καθαριότητα ή την κατάσταση του σπιτιού? Πριν πανικοβληθείς ή βγάλεις τη σκούπα, αξίζει να καταλάβεις τι σημαίνει πραγματικά αυτή η εισβολή αραχνών. Γιατί πίσω από αυτά τα μικρά πλάσματα που τριγυρνούν κρύβονται πολύτιμα στοιχεία για την υγεία του εσωτερικού σου χώρου. Ας δούμε λοιπόν γιατί οι αράχνες κατακλείζουν το σπίτι τον χειμώνα και τι αποκαλύπτει αυτό στην πραγματικότητα. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Οι αράχνες είναι οι διακριτικοί μάρτυρες του σπιτιού μας τον χειμώνα. Αν σου φαίνεται ότι τον Δεκέμβρη είναι περισσότερες από ποτέ, δεν είναι τυχαίο. Οι ειδικοί εξηγούν ότι συνδυάζονται πολλοί παράγοντες. Πρώτα απ' όλα, το κρύο της εποχής οθεί τα αρσενικά να βγουν από τις κρυψώνες τους για να αναζητήσουν θηλυκά. Αυτό σημαίνει περισσότερες μετακινήσεις και περισσότερες συναντήσεις μέσα στα δωμάτια που ζούμε. Έπειτα, το ιδιαίτερο ζεστό καλοκαίρι που προηγήθηκε ευνόησε την εξάπλωση άλλων εντόμων που αποτελούν τη βασική τροφή των αραχνών. Έτσι, οι αράχνες μπόρεσαν να μεγαλώσουν και να πολλαπλασιαστούν πιο γρήγορα. Και πρόσεξε, η εμφάνισή τους δεν σημαίνει απαραίτητα ότι το σπίτι σου είναι βρώμικο ή παραμελημένο. Οι αράχνες ήταν ήδη εκεί, καλά κρυμμένες στις σκοτεινές γωνίες, πίσω από τα έπιπλα ή στο υπόγειο. Αυτό που βλέπεις τώρα είναι απλώς μια κορύφωση της παρουσίας τους, ενισχυμένη από τις κλιματικές συνθήκες και τον φυσικό κύκλο ζωής τους. Η υγρασία, η ζέστη και οι τροφές είναι οι βασικές συνθήκες που τραβούν τις αράχνες. Δεν εγκαθίστανται τυχαία όπου να είναι. Επιλέγουν χώρους που τους προσφέρουν όλα όσα χρειάζονται. Μια σταθερή θερμοκρασία, λίγη υγρασία και πάνω απ' όλα έντομα για να κυνηγήσουν. Γι' αυτό τις βρίσκουμε συχνά σε μπάνια, γύρω από τα παράθυρα, σε υπόγεια χωρίς αερισμό ή κάτω από έπιπλα. Αν παρατηρείς πολλούς ιστούς σε ένα υγρό δωμάτιο, αυτό μπορεί να δείχνει έλλειψη αερισμού ή μικρές διαρροές νερού που δεν φαίνονται εύκολα. Γύρω από πόρτες και παράθυρα, οι λεπτές κλωστές τους συχνά αποκαλύπτουν φθαρμένα λάστιχα και αρμούς που αφήνουν τον αέρα και τα έντομα να περνούν. Αντίθετα, ένα σπίτι όπου δεν υπάρχει καμία αράχνη, ειδικά αν είναι γεμάτο με χημικά προϊόντα και σπρέι, μπορεί να σημαίνει ότι ο αέρας είναι υπερβολικά ξηρός ή πολύ χημικός, λιγότερο φιλικός για κάθε μορφή ζωής. Οι αράχνες δεν είναι πάντα οι ανεπιθύμητοι επισκέπτες που πρέπει να εξαφανίσουμε. Στην πραγματικότητα, η παρουσία τους μπορεί να είναι σημάδι ισορροπίας στο οικοσύστημα του σπιτιού μας. Παίζουν έναν καθοριστικό ρόλο. Ρυθμίζουν τους πληθυσμούς ενοχλητικών εντόμων, όπως οι μύγες και τα κουνούπια. Η προτίμησή τους σε αέρα λιγότερο μολυσμένο, σε μέτρια υγρασία και σε ήσυχες γωνιές δείχνει ότι το εσωτερικό μας περιβάλλον είναι υγιές. Ούτε υπερβολικά ξηρό, ούτε υπερβολικά υγρό. Οι ειδικοί τονίζουν ότι η παρουσία ιστών δεν σημαίνει απαραίτητα βρωμιά ή εγκατάλειψη. Αντίθετα, μπορεί να δείχνει ότι το σπίτι δεν είναι γεμάτο χημικά προϊόντα και παραμένει φιλόξενο για τη μικρή πανίδα που συνυπάρχει μαζί μας. Αντί να πανικοβληθείς στη θέα αυτών των διακριτικών κατοίκων, καλύτερα να υιοθετήσεις μερικές απλές συνήθειες που περιορίζουν την παρουσία τους χωρίς να χαλάσουν την ισορροπία του σπιτιού σου. Παίρνα τακτικά με την ηλεκτρική σκούπα τις γωνίες και τους ιστούς. Αέριζε συχνά τα δωμάτια για να αποφύγεις την υπερβολική υγρασία και έλεγξε την κατάσταση των αρμών γύρω από πόρτες και παράθυρα. Απόφυγε τα χημικά αποθητικά που μπορούν να διαταράξουν το εσωτερικό οικοσύστημα. Και φυσικά τακτοποίησε κουτιά, ρούχα και αντικείμενα που δημιουργούν κρυψώνες. Συνολικά, η εποχή των αραχνών είναι μια ευκαιρία να κάνεις έναν μικρό έλεγχο στο σπίτι σου και να υιοθετήσεις συνήθειες που βελτιώνουν τόσο την άνεση όσο και την υγεία του εσωτερικού σου χώρου. Τελικό συμπέρασμα: το να βλέπεις αράχνες παντού στο σπίτι τον χειμώνα δεν είναι απαραίτητα κακό σημάδι. Αντίθετα, συχνά δείχνει ότι το σπίτι σου είναι ζωντανό, ισορροπημένο και φιλόξενο για τη βιοποικιλότητα. Αν προσέξεις τα σημάδια που σου στέλνουν, την υγρασία, τον αερισμό, την κατάσταση των αρμών, μπορείς να βελτιώσεις το σπίτι σου και να συνυπάρξεις αρμονικά με αυτούς τους φυσικούς συμμάχους. Μην τις φοβάσαι, μάθε να τις παρατηρείς. Οι αράχνες είναι οι διακριτικοί μάρτυρες της πραγματικής υγείας του σπιτιού σου.